Ακουστικό καμημένο. Δεν σου πω προηγουμένως ήταν εταιρείο. Και αποκόρυφωση. Ήθελε κάμερα για να βγει. Ήταν το προηγούμενο που είχα πιάσει. Που πάει η Σαλαγιά. Μην να το πέταξες έξω, Να σου πεις κάτι. Κάτσε μέσα. Θα το ψάχνουμε, θα το βρούμε. Κάτσε να το... Να, θα με τραβήξεις τας. Εγώ. Θα με τραβήξεις κανένα σε μένα. Θέλω να σου τραβήξω το καλάμι του ψάρι έξω. Μαλάκα δεν πηγαίνει καθόλου. Μαλάκα δεν κονιέται καθόλου ρε. Του γάμο το μουνί σου. Και το τέρας έρχεται. Έρχεται το τέρας. Θα το χάσω. Θα το χάσω. Δεν ανεβαίνει με τίποτα πάνω. Να βουτήξω. Τράβα εκεί εσύ. Να βουτήξω εγώ. Να βουτήξω μέσα. Δεν πάει πουθενά. Με παίρνει μέσα ρε. Δεν λέω ότι εσύ θα πιάσεις πιτονιά, δεν γίνεται αλλιώς. Δεν το σύνταμε ένα κούνι το ψάρι. Είναι ακούνετο. Είναι ακούνετο, δεν κουνιέται πάνω. Έλα να βουτήξω μέσα να το βγάλω. Δεν πάει πουθενά αυτό, έλα. Κοίτα με το χάσεις Τραβάω βίντεο Και εδώ είναι μεγάλος ο ψαράς. Τράβα εκεί διάολε. Να δούμε τι να κάνουμε. Δεν μπορεί να το τραβήξει έξω. Εσύ δεν το ρίξεις καθόλου μέσα. Δεν το ρίξει καθόλου μέσα γιατί. Μαλάκα, τι είναι αυτό ρε μαλάκα, μου κάνει τα χτύπια. Έλα 3 λεπτά ακόμα. Έχει πάρει όλο το καλάμι μέσα. Έλα λίγο να πιάσουμε την πετονιά ρε. Λίγο, έλα, λίγο. Σηκωσέ το ρε. Εγώ πάντως το φοβάμαι και... Πιάσου εγώ την πετονιά μα είναι. Τράβω βίντεο εσύ. Πιάσου εγώ την πετονιά. Μπορεί πουθενά. Να πήξα μαλάκα. Θα να σου πω δεν πρέπει να ξαναβρούμε ψάρι Θα πω το σκηνικό που έχει κάνει αυτό εδώ μέσα. Έλα εδώ γιατί δεν το βλέπω. Δεν πάει πουθενά. Δεν το βλέπω. Φαίνεται μετά του... Δεν το βλέπω εγώ τώρα εδώ μέσα καθόλου και μην το... Πιάσου. Ποιο? Δεν βλέπω. Τράβω εδώ με το καλάμι. Με το ψάρι δεν ξέρω. Έλα αγόρι μου. 2 λεπτά ακόμα έχεις. Θα τον είπε εδώ, κοιτάζει κύριε, θα τα δεις. Μου κούμα πάνω. Και εδώ το τέρας. Φέρε. Πιάσε την πετονιά Βασίλη. Άμα φύγει όμως δεν θα Μην σε τραβήξει μέσα μονάχα. Κοίτα μη σε τραβήξει, κουτράρισε το καλά. Μη σε πάρει μέσα. Κουτράρισε το καλά. Τέρας είναι. Μέχρι να πω η Βασίλη. Την πλάτη ρε μου. Γι' αυτό τράβαγε τόσο πολύ. Γρήγορα σκίστηκε. Πρόσεχε. Ένα πλάτη γάμο το κερατό του γάμου. Γι' αυτό τράβαγε τόσο πολύ. Έλα, στο τσάκ πρόλαβες 50 λεπτά βίντεο ακόμα.
Αυτά είναι ψάρια. Ψάρογκλες, αυτοί είναι οι μεγάλοι ψαράδες εδώ που βλέπετε κύριοι και κύριοι. Οι μεγάλοι ψαράδες. Ιδού το ένα, ιδού και το άλλο. Ιδού και το άλλο. Κάτω φωτογραφία το στείλει στη θάλασσα το περιοδικό. Πρόσεχε εδώ πέρα, πρόσεχε εδώ. Θα τα περάσουμε μέσα στο Fish Fighter αυτά. Και θα το περάσουμε και... Το περιοδικό στείλει. Εδώ τι μπερδευτήκαμε τις πιτονιές τώρα. Γίναμε εδώ, όλος γίναμε τώρα. Κάτι θα πάρω εγώ το δικό μου μέσα. Εντάξει, περίμενε, κάπου είμαστε σκαλωμένοι με τις πιτονιές, περίμενε λίγο. Δεν είμαι.